έδινα τα πάντα για να ακούσω τι λένε. Η Whitney θα λέει: «Αχ, Iris, ευχαριστούμε που μας ένωσες και πάλι». Και η Iris θα λέει: «Μετά από τόσο καιρό στην κρυσταλλινή σπηλιά χρειάζεστε λίγη βιταμίνη D». Έφτασαν καλά οι αδερφές μας. Ναι. Βεβαιωθήκαμε ότι έφυγαν από τον Rainbow κόσμο αυτή τη φορά. Μας βοήθησαν πολύ στην κρυστάλλινη σπηλιά. Αλλά θα είναι πιο εύκολα τώρα που γύρισαν σπίτι. Λοιπόν, τι νομίζετε πως συζητάνε? Αχ, μου λείψατε τόσο πολύ. Και εμένα. Μακάρι να βρισκόμασταν σε καλύτερες συνθήκες όμως. Αυτός ο πορτοκαλί ουρανός με τρομάζει. Όντως, πρέπει να τον διορθώσουμε. Όντως πιστεύεις ότι είναι όλεθρος πάλι? Ναι, αλλά είναι πιο περίπλοκο. Νομίζω ότι κάποιος εδώ πέρα πείραξε το σκοτεινό λαμπύρισμα. Ποιος? Πόσο χαίρομαι που είσαστε και πάλι όλες μαζί. Είμαστε έτοιμες να γίνουμε μια σούπερ ομάδα. Η Σάνι θα φρικάρει. Παρεμπιπτόντως, πού είναι οι υπόλοιπες λαμπερές? Πήγανε πίσω στο Rainbow High. Κάτσε, τι? Γιατί? Ειλικρινά, νομίζω πως ήθελαν ένα διάλειμμα από την ομάδα με τα δαχτυλίδια. Η Iris λέει ότι κάποιος πείραξε το σκοτεινό λαμπύρισμα. Ξέρετε ποιος είναι? Όχι, δεν ξέρουμε καν τι είναι το σκοτεινό λαμπύρισμα. Τι είναι? Το μελετάω από τότε που έγινα λαμπερή. Η θλίψη και ο θυμός στο ουράνιο τόξο μπορούν να αλλοιώσουν το λαμπύρισμα σε κάτι πολύ, πολύ κακό. Όπως όταν ζωντανεύουν οι χιονάνθρωποι και μας κυνηγάνε. Ναι, περίπου. Αλλά τους νικάμε. Φαίνεται πως παίζατε το σκοτεινό λαμπύρισμα. Όχι! Είπα νικάμε τους χιονάνθρωπους. Μπορεί να αλλοιωθήκατε και να μην το ξέρετε. Κατηγορείς εμάς για αυτό που συμβαίνει στον Rainbow κόσμο. Εγώ λέω μόνο ότι αν αλλοιωθήκατε έστω και κατά λάθος από το σκοτεινό λαμπύρισμα και μετά φτιάξατε τους κρυστάλλους Moonbow, μπορεί να ανοίξατε μία πύλη για τον όλεθρο χωρίς να το καταλάβετε. Αυτά που λες είναι τρέλες. Είμαστε λαμπερές. Είμαστε με τους καλούς. Με έναν τρόπο θα μάθουμε. Πάμε πίσω στα κεντρικά του Rainbow κόσμου. Καλά, δεν έχουμε κάτι να κρύψουμε. Όχι, τι στο καλό. Δεν ήταν έτσι πριν. Το σκοτεινό λαμπύρισμα λιώνει αργά, αλλά δεν σταματάει. Αυτό δεν είναι καλό. Θα το διορθώσω. Έσπασες έναν κρύσταλλο Moonbow. Πώς το έκανες? Δεν ξέρω, δεν το ήθελα. Μας λέει την αλήθεια. Πολύ κακό σας εμπιστεύτηκα. Πρέπει να κάνουμε κάτι. Λες ότι εμείς φταίμε? Εμείς σας συμπαθούσαμε. Αλλά πρέπει να φύγετε τώρα. Ακόμα κι αν δεν το κάνατε επίτηδες. Πρέπει να σώσουμε τον Rainbow κόσμο. Και εμείς το ίδιο. Μόλις κατέστρεψες έναν κρύσταλλο Moonbow. Δεν το έκανα εγώ. Ελάτε. Δώστε τα δαχτυλίδια. Είναι μόνο για το καλό σας. Όχι. Όχι. Δεν το πιστεύω. Ήρεμα, Σκάιλερ. Δεν θα παραδώσουμε τα δαχτυλίδια μας. Κάτι δεν πάει καλά. Δεν θέλω να μαλώσουμε. Εσείς? Είστε λαμπερές. Ξέρετε να κάνετε το σωστό, ακόμα κι αν είναι δύσκολο. Μόλις το φτιάξουμε, θα επιστρέψετε. Λεϊλάνη, αλλοιώθηκαν από το σκοτεινό λαμπύρισμα. Δεν πρέπει να επιστρέψουν ποτέ. Είμαστε οι λαμπερές. Θα το διορθώσουμε. Το υπόσχομαι. Θέλουμε να επιστρέψουμε στο Rainbow High. Φυσικά. Για να βρείτε τις φίλες σας. Μην ανησυχείτε. Θα τα πούμε ξανά. Ναι, όντως σας συμπαθούμε. Και εμείς το ίδιο. Δεν είναι το Rainbow High. Μα τι είπε? Τίποτα. Λοιπόν, κορίτσια, ας αρχίσουμε.
Φοβερή γυμναστική. Ελάτε, δουλέψτε τους μυς σας. Βασικά, φοβόμουν πως θα υπάρχει αμηχανία ανάμεσά μας. Κι εγώ. Μα δεν υπάρχει, έτσι? Είναι σαν να μην πέρασε μια μέρα. Όντως, είμαστε η τέλεια ομάδα. Επειδή είμαστε φίλες. Όσος χρόνος κι αν περνά, μόνο εμείς λάμπουμε παντοτινά, μόνο εμείς. Όλα τα ξεπερνάμε, πάντα χαμογελάμε, πάντα μαζί όπου πάμε. Μόνο εμείς το κάνουμε. Είναι όπως παλιά κι όλα παίρνουν φωτιά. Μόνο εμείς απ' την αρχή. Κι είναι όλα σωστά, μια ομάδα ενωμένη. Τα δύο τα ξεχνάμε, αγάπη κουβαλάμε στην καρδιά, σαν μια καρδιά. Μόνο εμείς, μόνο εμείς. Τέλειο! Ευχαριστώ, Λεϊλάνη. Παρακαλώ. Είμαι πανέτοιμη να σώσω τον Rainbow κόσμο. Νικήσαμε μια φορά τον όλεθρο. Θα το κάνουμε ξανά. Έτοιμες? Έτοιμες.